Καλησπέρα. Είμαι η συγγραφέας Ηλιάνα Φωνανάκη των βιβλίων Μελαγχολία της νύχτας και Λευκά περιστέρια. Σας παρουσιάσω το καινούργιο μου μυθιστόρημα, το κέντημα του δράκου. Μια νύχτα εξομολογήσεων όπως είναι αυτή, δεν μπορεί να κρατήσει κρυφό κανείς το μερτικό του. Όλοι οι βασικοί ήρωες, καθισμένοι σε καρέκλες, να μιλούν για τις πτυχές του χαρακτήρα τους. Να ζητούν αιτιολογία για το χρονικό που πέρασε. Όλοι σκεπτόμενοι να κάθονται και με τα χέρια τους να βαστούν το κεφάλι τους. Η τυπική ερώτηση, και τώρα τι κάνουμε, ζάλιζε τις αισθήσεις του μυαλού. Περίπλοκες οι σκέψεις και ανακατεμένες βαθιά μέσα τους. 2 νύχτες στην ίδια θέση και δεν βρήκαν λύση ακόμα στο παιχνίδι της μοίρας. Πώς έχει αλλάξει η ζωή τους, τι είναι αυτό που ανάβει η σφήνη τη χαρά στα πρόσωπά τους, αφημένες στο πάτωμα κάποιες φωτογραφίες, άλλες με χαμόγελα και άλλες με σφιγμένο στόμα. Πάντα οι ίδιες πόσεις. Τότε από το μυαλό της Σεμέντας πέρασαν οι λέξεις χαρά, λύπη. Σούφρωσε τα φρύδια και έριξε τη ματιά της στο περίγυρο. Ένιωθε ταπεινωμένη για τη γέννησή της, προδομένη χωρίς την κόρη της και δεν είχε την ελπίδα για ζωή και ήταν παντρεμένη. Ζήτωσε μια παρόρμηση, έψαχνε να βρει μια εικόνα και ύστερα μια άλλη. Προχώρα, της έλεγε μια φωνή από μέσα της. Έκλεψε, σηκώθηκε από την καρέκλα της, έπεσε στα γόνατα και ξέσπασε. Μέσα από τα σωθικά της. Δεν άντεξε, τα πρόσωπα των υπολείπων της τόλμαν το μυαλό. Μισάθη πια, φώναξε εξοργισμένη και τρύπωσε στο μυαλό της η ιδανική λύση. Της ήρθε η σκέψη αυτή, καταραμένη σκέψη που φωλιάζει την αμφιβολία μέσα σου. Το δεν αντέχω στροφίλησε στο μυαλό της μέχρι που ακούστηκε ένας πυροβολισμός. Κοιμήθηκε. Το περιστατικό είχε λάβει τέλος. Αποτέλεσμα, οι λοιποί του δωματίου είχαν πιαστεί στα χέρια. Ο ένας κατηγορούσε τον άλλον. Ο ένας απειλούσε τον άλλον. Θύμα ήταν και η Σεμέτα. Ένα έγκλημα που επαναλαμβανόταν. Τρόμαξε με τόσα αγριότητα γύρω της. Μούτσωσε τον εαυτό της, εφόσον διέπραξε αυτό το έγκλημα και πρόδωσε τον ηθικό θεσμό της. Ένιωθε σαν λειτουργική μηχανή, μόνο που το αποτέλεσμα δεν αλλάζει, ήταν νεκρή. Άφωνοι κοίταζαν οι λοιποί στην κατάρτια τους. Ξέσπασαν. Ο ένας έσφυγε με γροθιές στα χέρια του, ο άλλος δάγκωνε με οργή τα χείλη. Ο επόμενος έστησε χαρτιά και ούτω καθεξής. Και κάπου εδώ τελειώνει μια παλιά ιστορία και ξεκινάει μια άλλη. Άλλη, αν ανατρέξουμε σε όλες τις ζωές τους, θα μάθουμε ποια είναι η αλήθεια. Αυτό ήταν το καινούριο μυθιστόρημά μου, το κέντημα του δράκου. Σύντομα κοντά σας.